Σήμερα θα φτιάξουμε γιουρβαλάκια, σούπα γιουρβαλάκια. Θα χρειαστούμε μισό κιλό κιμά, μαϊντανό ψιλοκομμένο, αλάτι, πιπέρι, τρίμα μοσχοκάριδο, ριζάκι και βούτυρο. Και ξεκινάμε. Και κρεμμυδάκι φυσικά, τριμμένο, το οποίο το ξέχασα. Τριμμένο κρεμμυδάκι. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα το κρεμμυδάκι το τριμμένο, το μαϊντανό, πιπέρι, αλάτι, μία κουταλιά βούτυρο, και τρίβουμε και λίγο μοσχοκάριδο, όχι πολύ, λίγο. Λοιπόν, όλα αυτά τώρα τα υλικά τα ανακατεύουμε να πάνε παντού, να ανακατευτούν καλά τα υλικά μας. Βούτυρο βάζουμε φυτίνι, όχι βούτυρο μαργαρίνης και τέτοια. Και βάζουμε τώρα και μία κούφτα ριζάκι. Δεν θέλει πολύ ρύζι, γιατί θα μας διαλύονται τα γιουρβαλάκια μας. Λίγο ριζάκι. Θα ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθούν τα υλικά. Και πλάθουμε τώρα μικρά μπαλάκια σε σχήμα περίπου του καρυδιού. Σε μία κατσαρόλα έχουμε βάλει και βράζουμε νεράκι. Το νερό είναι, εγώ έχω βάλει μισή κατσαρόλα για μισό κιλό κιμά, τα 3/4 μάλλον της κατσαρόλας, και πρέπει να βράζει το νερό. Λοιπόν, αυτή είναι η ζύμη και αυτά είναι τα γιουρβαλάκια. Σε νερό λοιπόν τώρα που βράζει, ρίχνουμε αλάτι και ρίχνουμε μέσα τα γιουρβαλάκια μας. Χωρίς να τα ανακατεύουμε, χωρίς τίποτα. Τώρα δεν θα τα ανακατέψουμε. Βλέπετε εδώ πως βράζουν και συνεχίζουμε τώρα να ρίξουμε και τα υπόλοιπα γιουρβαλάκια. Αν δείτε ότι το νεράκι έχει πέσει λίγο, βράστε λίγο νεράκι στο βραστήρα σας και συμπληρώστε. Βασική προϋπόθεση για να μην διαλύσουν τα γιουρβαλάκια είναι λίγο ρύζι και κιμά όχι ξεπαγωμένο στο φούρνο μικροκυμάτων. Μην το ξεπαγώσετε στο φούρνο μικροκυμάτων. Θα διαλυθούν.
Λοιπόν, τώρα συμπληρώνουμε και λίγο λαδάκι. Και τώρα, εάν θέλετε, ή θα περιμένετε να βράσουν, αυτά ένα τέταρτο είναι έτοιμα, και να κάνετε αυγολέμονο, να γίνουν αυγολέμονο τα γιουρβαλάκια, ή να ρίξετε σάλτσα και να γίνουν κόκκινα. Απαλά τα ανακατεύετε, απαλές κινήσεις για να μην διαλυθούν. Και λίγο πριν το τελείωμά τους μπορούμε να ρίξουμε λιγάκι ρύζι. 10 λεπτά πριν τελειώσουν και είναι έτοιμα τα γιουρβαλάκια, συμπληρώνουμε λίγο ρύζι για να έχει ριζάκι λιγάκι η σούπα μας. Έχουν βράσει τα γιουρβαλάκια μας. Να τα δείτε που είναι στρογγυλά, δεν έχουν διαλυθεί. Και ρίχνουμε τώρα περίπου μισή κούπα ριζάκι πλυμμένο. Το έχω πλύνει το ριζάκι και το ανακατεύουμε ελαφρά πάλι και κατά διαστήματα το ανακατεύουμε για να μην κολλήσει κάτω στον πάτο της κατσαρόλας. Για να γίνει η σουπίτσα μας. Το ξανακλίνουμε το καπάκι, κοιτάζοντάς το βέβαια για να μην φουσκώσουν, και περιμένουν να γίνει και το ριζάκι. Η σούπα μας τώρα πρέπει να είναι έτοιμη. Ακόμα μπορεί το ρύζι βέβαια να μην έχει γίνει. Τα βλέπετε, είναι όμορφα, στρογγυλά. Ο λόγος που είπα να φτιάξω γιουρβαλάκια σούπα είναι επειδή μου είπανε πάρα πολλοί κόσμος και πολλές φίλες ότι δεν καταφέρνουν να παραμείνουν στρογγυλά τα γιουρβαλάκια. Λοιπόν, τους λέω δύο μυστικά απλά. Είναι ο κιμάς να είναι ή ξεπαγωμένος από βραδείς ή να είναι φρέσκος από το χασάπι, να μην έχει ξεπαγωθεί γιατί έχει ζουμιά στο φούρνο μικροκυμάτων, βγάζει ζουμιά και με αυτόν τον τρόπο διαλύονται. Και ο άλλος είναι λίγο ριζάκι, πολύ λίγο ρύζι μέσα στη γέμιση. Καλή σας όρεξη.